μάχες που θα δούμε μεταξύ του Ντομινίκ Βίλκινς και του Αρτούρας Καρνισόβας. Γιαννάκης για τον Βίλκινς. Και σηκώνεται ο κόσμος στην εξέδρα, δείτε και πάλι την προσπάθειά του. Γιαννάκης στον Βράνκοβιτς και πάλι Γιαννάκης η μπάλα. Ο Γιαννάκης τρυπώνει στην εσωτερική, ο Καρνισόβας. Η προσπάθεια για τρεις που έγινε από τον Φεράν Μαρτίνες δεν είχε τύχει και βγαίνει ο Παναγιώτης Γιαννάκης, το lay-up. Να είδατε και πάλι το φάουλ που έκανε ο Παναγιώτης Γιαννάκης, ενώ εδώ σε replay η προηγούμενη προσπάθειά του με το εύκολο lay-up, καθώς δεν πρόλαβαν τη Λέα. Ο έκτος παίκτης της ελληνικής ομάδας, χωρίς υπερβολή. Έχουν σηκωθεί μπροστά μας, δεν μπορούν. 23, 2 και 53. Τον φυλάει ο Ντομινίκ Βίλκινς. Μεγάλη φιλοδοξία του Έλληνα αρχηγού να κατακτήσει αυτόν τον τίτλο. Ο Αλβέρ... Σαγανό δεν καταλαβαίνει από τέτοια. Οικονόμου έκπληξη. Έχει μπροστά του τον Χιμένεθ, έδωσε στον Ντομινίκ Βίλκινς που στη διάρκεια δευτέρου ημιχρόνου τον μαρκάρει ο Μανέλ Μπόσκοβιτς. Τρέχει πάνω. Οι οργανωτές είναι πραγματικά μέτριοι στο έργο τους. Ο Παναγιώτης Γιαννάκης όμως είναι προσπάθειά του. Βλέπουμε και πάλι εδώ τον Παναγιώτη Γιαννάκη σε μια καταπληκτική του εμφάνιση απόψε. Γιαννάκη. Ένας μεγάλος τελικός για το ελληνικό μπάσκετ. Είναι άστοχος ο Γκαλιλέα και έρχεται ο Βίλκινς, ο οποίος ήθελε να το κάνει εντυπωσιακό, προτίμησε όμως τη σιγουριά, γύρισε και ευστόχησε. Εδώ χαμογελάει, στους Παναθηναϊκούς θα λέγαμε. Είναι πραγματικά μια χρυσή ελπίδα, όχι του Παναθηναϊκού αλλά του ελληνικού μπάσκετ. Και τώρα έχουμε time out. Λίγο, ο Κόρφας κρατάει, ο Γιαννάκης θα πάρει, Κόρφας και πάλι, για να δούμε, γυρίζει στον Βράνκοβιτς, περνάνε τα δευτερόλεπτα, 4, 3, 2, πρέπει να γίνει το σουτ, δεν γίνεται το σουτ, χάνεται ο έλεγχος, είναι ο Μοντέρο εκεί, κόβει εντυπωσιακά ο Βράνκοβιτς, έχουν ακόμα 4-4, οι παίκτες Μπαρσελόνα, ο Γκαλιλέα ελέγχει, 2-1, χάνεται ο έλεγχος, λύγει το παιχνίδι, ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης, κυρίες και κύριοι, με 67 τίτλο. Ντομινίκ Βίλκινς κλαίγοντας αγκαλιά με τον Νίκο Οικονόμου, το διχτάκι που έκοψε ο Βαγγέλης ο Μπουρτζούμης και το έβαλε γύρω από το λαιμό του. Ο Θανάσης ο Παπαχατζής είναι εκεί. Όλοι οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού, οι προπονητές, οι παίκτες, οι παράγοντες, και ποιους να πρωτοθυμηθούμε. Τι να πούμε, Αλβέρτη, τον Οικονόμου στο βάθος. Όλοι γίνονται μια γροθιά, όλοι γίνονται ένα κουβάρι να πανηγυρίσουν τον τρίαμφο του ελληνικού μπάσκετ και φυσικά το τραγούδι We are the champions.
Εμείς είμαστε οι πρωταθλητές. Να οι αδελφοί Γιαννακόπουλοι πανηγυρίζοντας με το κύπελο στα χέρια. Συγκινητικές στιγμές, κυρίες και κύριοι, από αυτές που τα τελευταία χρόνια μας έχει προσφέρει απλόχερα το πιο δημοφιλές άθλημα στην Ελλάδα, το άθλημα του μπάσκετ. Έτσι πρόχειρα θα θυμηθώ από πλευράς Παναθηναϊκού έναν παλιό εργάτη του, τον Τάσο τον Βαλο.